Και καλωσορίζουμε την κυρία Μαρία Δημητριάδου, υποψήφια βουλευτή στη Μαγνησία με την τελεία του Απόστολου Γκλέτσου. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Πρώτη πολιτική δράση. Πρώτη πολιτική δράση και πρώτη πολιτική εμφάνιση στα κοινά με αυτή την ιδιότητα. Γιατί με τα κοινά ασχολούμαι χρόνια. Αλλά... Με την έννοια της... Όχι πολιτική, κομματική χρειά. Αλλά είστε μια ενεργή πολίτης. Είμαι ένα μέλος το οποίο ασχολούμαι γενικώς με οργανώσεις, με συνδέσμους, γενικά. Και μ' αρέσουν δηλαδή να ασχολούμαι με τα κοινά. Δεν σας αφήνουν αδιάφοροι τα κοινά. Ακριβώς. Αυτό είναι μεγάλη απόφαση όμως. Να αποφασίσετε ότι τώρα από μια άλλη θέση έρχομαι να ασχοληθώ μετά της χώρας μου. Η τελεία του Απόστολου Γκλέτσου τι είναι? Είναι ένα νέο κόμμα. Είμαστε νεόφερτοι στην πολιτική σκηνή. Ουσιαστικά ιδρύθηκε το Δεκέμβριο, αρχές Δεκεμβρίου, κατατέθηκε στον Άριο Πάγο. Αυτή τη στιγμή δεν έχει χρώμα, δεν έχει γεύση, δεν έχει άρωμα, με την έννοια αυτή. Δηλαδή, είναι ένα κόμμα το οποίο θέλει να βάλει τελεία σε όλα αυτά τα κομματικά, τα χρώματα. Απ' την άλλη πρέπει να έχετε ένα στίγμα. Έχουμε το στίγμα. Καταλαβαίνετε. Έχουμε στίγμα. Γιατί φαντάζομαι και εσείς όταν συναντάτε ακόμη και τους φίλους σας, θα σου λένε ποια είναι η ταμπέλα σας. Γιατί στην Ελλάδα είμαστε επιρρεπείς στις ταμπέλες. Ναι. Έτσι. Υπάρχει αυτό. Θέλουμε λίγο να το σπάσουμε αυτό. Η ταμπέλα μας θα είναι ότι είμαστε τελεία. Έχουμε αυτή τη γραμμή, αυτή την κατεύθυνση, αυτά τα εντός εισαγωγικών πιστεύω, τα οποία υπηρετούμε και θα λένε πλέον τελεία και θα ξέρουν τι εννοούν. Ναι. Να κάνουμε τη διαφορά. Είμαστε καινούργοι ακόμη και θεωρώ ότι μπορούμε να την κάνουμε τη διαφορά, γνωρίζοντας ο άλλος όταν ακούει τελεία τι σημαίνει, τι υπάρχει από πίσω. Δημοσκοπικά δεν σας βρίσκουμε. Δεν μας βρίσκουν, ναι. Γιατί? Για δύο λόγους. Ένας, ότι δεν είμαστε στην κυβέρνηση αυτή τη στιγμή, δεν υπήρχαμε δηλαδή στις προηγούμενες στις εκλογικές αναμετρήσεις. Και ένας δεύτερος, ότι λίγο πολύ αυτά είναι ψιλοχρηματοδοτούμενα, να το πω. Και εντάξει, οι δημοσκοπήσεις. Ναι, αλλά πόσο κόπος θα ήταν για τον δημοσκόπο ή για αυτόν που παραγγέλνει να μετρήσει και την τελεία? Υπάρχουν κάποιες δημοσκοπήσεις, όχι δικές μας, από κάποιες άλλες εταιρείες, που τις έχουμε αναρτήσει κιόλας και στο ίντερνετ. Μας δίνουν κάποιο ποσοστό καλό και μια καλή δυναμική. Για αρχή δηλαδή και για νέο κόμμα. Που σας εξασφαλίζουν είσοδο στην Βουλή? Οριακά. Μάλιστα. Τώρα, κάποιοι λένε ότι η καλή εικόνα που είχε πανελλαδικά ο Δήμαρχος Γκλέτσος θα σκοτεινιάσει, θα θαμπώσει από την απόφαση του να δημιουργήσει κόμμα. Μάλιστα. Ότι εκεί που θα μπορούσε να είναι ο δήμαρχος όλων των κατοίκων της περιοχής του, στην Ανατολική Φθιώτιδα, στη Στυλίδα δηλαδή, έτσι για να συνεννοούμαστε, αυτό τώρα θα αλλάξει με την είσοδό του στην κεντρική πολιτική σκηνή. Εσείς γιατί τον πλαισιώσατε? Πιστέψτε σε αυτό που βλέπατε ως καλό μοντέλο δημάρχου? Τον ξέρατε από πριν? Πιστέψατε σε αυτό που έλεγε ο Απόστολος ο Γκλέτσος? Λοιπόν, τον παρακολουθώ χρόνια τον Αποστόλη τον Γκλέτσο, από τη στιγμή που βγήκε δήμαρχος στη Στυλίδα, με όλα αυτά που έκανε. Θα κάνω μια παρένθεση εδώ, επειδή προέρχομαι από το κομμάτι της αυτοδιοίκησης, είμαι γεωπόνος στην περιφέρεια εδώ και γνωρίζω λίγο πολύ πώς λειτουργούν είτε στον πρώτο βαθμό είτε στο δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης όλα αυτά. Έβλεπα το έργο του σε μεγάλο φάσμα. Είδα τις κινήσεις που έχει κάνει και ειδικά στο κομμάτι της Στυλίδας, που είναι ένα κομμάτι που έχει ενδιαφέρον και στον αγροτικό χώρο και γενικά της περιοχής του. Μου άρεσαν οι απόψεις του. Είδα ότι πλαισιώνεται αυτή τη στιγμή, γιατί δεν είναι μόνο ο Απόστολος, υπάρχουν από πίσω στελέχη. Ο Απόστολος είναι η αιχμή του δώρατος. Ίσως και λόγω της αναγνωρισιμότητας προβάλλεται περισσότερο. Υπάρχει μια ομάδα στελεχών, συνιδρυτών. Είναι ο Βάγιος Ογκανής, ο οποίος είναι εινοποιός στην περιοχή του Δομοκού, αγρότης, ο οποίος ήρθε συνειδητά από το εξωτερικό να γίνει αγρότης στην Ελλάδα. Και η Αθανασία Ζωβοήλη, συνιδρύτρια και εκείνη, η οποία είναι μηχανικός στην περιφέρεια στα Ψαία. Είναι άτομα τα οποία ξέρουν ο ένας από την αυτοδιοίκηση και ο άλλος από την αγροτική ζωή και έχουν την τεχνογνωσία και σαφώς και άλλα άτομα μέσα εκεί που γνωρίζουν πάρα πολλά. Άρα όταν είδα λοιπόν εγώ το πρόγραμμα αυτό και είδα τη δουλειά που γίνεται αυτή τη στιγμή σε αυτή την ομάδα που ξεκίνησε να φτιάχνει και αυτό το πρόγραμμα του κόμματος, με τράβηξε όλο αυτό. Μου άρεσαν οι ιδέες, οι απόψεις, ο τρόπος που τις επικοινωνούν. Έχετε πρόγραμμα, δηλαδή, αν κάποιος σας πει κάτσε κάτω
θα σου μαζέψω εγώ 5 ανθρώπους, έτσι, πώς γίνεται κλασικά μια συγκέντρωση σε ένα σπίτι, να έρθεις να μας πεις τι πιστεύετε για την οικονομία. Λέω για την οικονομία γιατί αυτό είναι το κυρίαρχο ζήτημα. Δηλαδή το πεδίο της αντιπαράθεσης είναι η οικονομία. Υπάρχουν προγράμματα για όλους τους τομείς, φτιάχνονται, χτίζονται. Αυτή τη στιγμή είναι ο κύριος Ζώης, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, ο οποίος είναι γενικός γραμματέας του κόμματος και έχει αναλάβει το κομμάτι αυτό, οικονομολόγος, και είναι σχετικός με αυτό. Υπάρχουν προγράμματα για όλους τους τομείς. Πού είστε πιο κοντά στα θέματα της οικονομίας? Λέτε σύγκρουση με τους δανειστές, διαπραγμάτευση και πάλι μέχρι σε σχάτων, όπως λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Λέτε μια υπιότερη στάση, όπως ενδεχομένως η συγκυβέρνηση μέχρι τώρα κράτησε? Πού είστε σε αυτό το κομμάτι που είναι το μείζον? Στο αν θα πάμε σε κούρεμα, αν είναι βιώσιμο, διαχειρίσιμο το χρέος? Όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι και το κούρεμα ή όχι, στη διαπραγμάτευση λέμε και εμείς ναι. Δηλαδή, εντάξει, σαφώς θα πρέπει να γίνει κάποια συζήτηση έξω. Μπορούν να γίνουν οι συνθήκες πιο ήπιες όσον αφορά τις συνθήκες για τους Έλληνες πολίτες. Σαφώς και ένα άλλο κομμάτι για μας είναι και η σωστή διαχείριση αυτών των χρημάτων που έρχεται εδώ. Γιατί έρχονται πολλά, τα γνωρίζουμε, τα ακούμε. Έρχονται χρήματα από τα ΕΣΠΑ, τα οποία δεν τα διαχειριζόμαστε, δεν απορροφώνται χρήματα. Και εκεί θα μπορούσε να επέλθει ανάπτυξη. Οι δύο βασικοί πυλώνες της Ελλάδος, που είναι ο πρωτογενής με τη μεταποίηση κλπ. Και ο τουρισμός, που θα μπορούσαν να ενισχύσουν πάρα πολύ το κομμάτι οικονομίας της Ελλάδος. Άρα είναι σαφώς μια καλύτερη, ποιότερη μεταχείριση του χρέους με σωστότερη διαχείριση των χρημάτων εντός της χώρας. Μάλιστα. Έχετε συνδυασμούς σε όλη τη χώρα? Ναι, ναι. Ήμασταν πολύ τυχεροί, να πω, τραβηχτικοί, θα το πω και έτσι. Ναι, έχουμε κατεβάσει συνδυασμούς σε όλη τη χώρα. Για πολύ λίγο χρονικό διάστημα που είμαστε ως κόμμα, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να ακουστεί το ότι υπάρχει τελεία στη χώρα, τι είναι η τελεία. Ένα κόμμα το οποίο ακόμη δεν έχουμε κάνει και το συνέδριό μας, έτσι, δηλαδή είμαστε... Νιώθετε ότι τώρα χτίζετε τις βάσεις για την σχέση σας με την ελληνική κοινωνία, ανεξάρτητα από το αν θα μπείτε ή όχι στη Βουλή? Σαφώς μπαίνουμε στην προεκλογική διαδικασία για να κερδίσουμε, έτσι. Κανένας δεν κατεβαίνει για να χάσει. Αλλά σαφώς, ναι, θεωρούμε ότι θέλουμε να αλλάξουμε τα δεδομένα της πολιτικής σκηνής. Θέλουμε να μπούμε μέσα, να χτίσουμε βάσεις για ένα κόμμα το οποίο θα έχει μέλλον. Το πιστεύετε? Το πιστεύω. Ή πρέπει να μεταδώσετε? Εγώ τουλάχιστον έχω την αυτοπεποίθηση αυτή και όσο μπορώ τη μεταδίδω έξω που έχω την επικοινωνία με τον κόσμο, γιατί επικοινωνώ με τον κόσμο πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό. Αυτό το λίγο διάστημα, γιατί ήταν πολύ μικρή και η προεκλογική περίοδος αυτή τη φορά, αλλά τουλάχιστον αυτά που λαμβάνω είναι θετικά και εύχομαι και ελπίζω δηλαδή και το βλέπω ότι θα έχουμε πολύ καλό μέλλον. Ο αρχηγός σας θα είναι εξίσου καλός δήμαρχος στη συνέχεια, έχοντας να οργανώσει και ένα κόμμα, άρα με την ανάγκη να βρίσκεται τη μια στιγμή εδώ και την άλλη εκεί, σε όλη την Ελλάδα? Αυτή τη στιγμή όπως είπατε, ήταν ένας ευνηδιασμός. Ναι. Αυτό που συνέβη και είναι πολύ μικρός ο ορίζοντας που... Σίγουρα, σίγουρα. Τελειώνει τώρα αυτή η προεκλογική διαδικασία. Είμαστε στην τελική ευθεία, τελευταία εβδομάδα, λίγες μέρες. Από ό,τι γνωρίζω, οι συνεργάτες του στο Δήμο είναι άξια στελέχη και εκείνοι και αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον αυτό τον καιρό που τρέχει εκτός Στυλίδος, είναι επάξιοι και στέκονται στο πόστο του. Βέβαια, από ό,τι έχει δηλώσει και ο ίδιος, δεν θα αφήσει το Δήμο. Θα τελειώσει τη θητεία του κανονικά, δεν θα πάρει βουλευτική έδρα ακόμη και να μπούμε στη Βουλή. Θα βγουν άλλα άτομα. Θα γίνει το συνέδριό μας τον Απρίλιο. Θα εκλεγεί με ψηφοφορία ο αρχηγός και πρόεδρος του κόμματος και θα προχωρήσουμε παρακάτω. Καλή επιτυχία, πολύ καλή επιτυχία, κυρία Δημητριάδου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.